καθηγητή συνταγματικού δικαίου, τον κύριο Ακρίτα Καϊδατζή. Καλησπέρα σας, κύριε Καϊδατζή, τι κάνετε? Καλησπέρα. Σας ζήτησα να είστε σήμερα εδώ, διότι χθες ξεκίνησε μια νέα συζήτηση με αφορμή, μάλλον τις προηγούμενες ημέρες, όχι χθες, με αφορμή το αίτημα του κυρίου Σπίρτζη να συσταθεί μια άλλου τύπου επιτροπή στη Βουλή, στην οποία θα μετέχουν και ανώτατοι δικαστικοί, ώστε να διερευνηθεί το σκέλος εκείνο που τον αφορά, δηλαδή το ενδεχόμενο να έχει κάνει εκείνος παράβαση καθήκοντος όπως του καταλογίζει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Υπάρχει αυτό το εντός εισαγωγικών παράθυρο στο περιβόητο άρθρο 86 του συντάγματος, κύριε καθηγητά? Ναι, αυτό δεν είναι ένα παράθυρο, είναι μια δυνατότητα. Είναι η παράγραφος 5 είναι στην πραγματικότητα. Το Σύνταγμα, ακριβώς. Το Σύνταγμα λέει λοιπόν ότι όταν έχει ξεκινήσει κάποια διαδικασία με αίτημα για την άσκηση ποινικής δίωξης κατά πρώην υπουργού και αυτή η διαδικασία δεν περατωθεί, δηλαδή δεν οδηγηθούμε στην ποινική δίωξη του υπουργού, για να μην μένει, να μην αιωρείται αμφιβολία για το αν είναι ή δεν είναι ένοχος ή αθώος, έχει δικαίωμα ο ίδιος ή όταν δεν είναι αυτός σε ζωή ή κληρονόμη του να ζητήσουν από τη Βουλή τη σύσταση μιας κοινοβουλευτικής επιτροπής, το τονίζω αυτό, κοινοβουλευτικής επιτροπής, στην οποία απλώς δύναται, με δυνητική, δύναται να συμμετέχουν και ανώτατη δικαστική λειτουργία, η οποία επιτροπή θα ελέγξει την ουσία, τη βασιμότητα της κατηγορίας. Αυτή η επιτροπή, επαναλαμβάνω, είναι κοινοβουλευτική, δεν είναι δικαστικό όργανο και επομένως η κρίση, το πόρισμα της επιτροπής δεν έχει καμία απολύτως νομική συνέπεια. Άρα πολιτική έχει ευθύνη θα αποδώσει ή αναποδώσει. Ακριβώς, έχει ηθική και πολιτική σημασία, όμως δεν αλλάζει τίποτα τελικά. Αυτό που δεν αλλάζει είναι ότι δεν είναι δυνατή πλέον η δίωξη του προσώπου, του πρώην υπουργού, ο οποίος συζητάει την διερεύνηση της υπόθεσης, αν τυχόν η Επιτροπή καταλήξει σε ένα πόρισμα αντίθετο από αυτό που θα ήθελε. Όμως, αν μου επιτρέψετε εδώ πέρα να κάνω ένα σχόλιο, θεωρώ ότι αυτή η πρόταση είναι άκερη. Είναι άκερη, είναι πρόωρη. Έχει βεβαίως το δικαίωμα αυτό ο πρώην υπουργός να ζητήσει την κοινοβουλευτική, ας πούμε, διαλεύκανση της υπόθεσης. Όμως είναι άκερη όσο ακόμα εκκρεμεί στην τακτική δικαιοσύνη η διερεύνηση της υπόθεσης για τους υπόλοιπους υπόπτους και εμπλεκόμενους, τα μη πολιτικά πρόσωπα. Η γνώμη μου είναι ότι μια τέτοια πρόταση θα είχε τόπο και λόγο να γίνει όταν θα τελειώσει πλήρως η δικαστική διερεύνηση της υπόθεσης για τα μη πολιτικά πρόσωπα. Εσείς λέτε πρακτικά, κύριε Καϊδατζή, αν καταλαβαίνω καλά, ότι είναι άκερη αυτή η πρόταση του κυρίου Σπίρτζη, γιατί δεν καταλήγει ουσιαστικά στην απόδοση ποινικής ευθύνης? Γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο ζητούν οι συγγενείς των 57 ανθρώπων που χάθηκαν εκείνο το βράδυ στα Τέμπη. Καταρχάς, είναι αναποτελεσματική από αυτή την άποψη, αλλά θεωρώ ότι είναι άκερη, διότι θα έχουμε παράλληλα μια δικαστική διερεύνηση της υπόθεσης για τα μη πολιτικά πρόσωπα και μια κοινοβουλευτική διερεύνηση της ίδιας υπόθεσης για το πολιτικό πρόσωπο το οποίο ζητάει τον έλεγχο της βασιμότητας της κατηγορίας. Αυτό αντιλαμβάνεστε ότι έχει προφανή προβλήματα, θα μπορούσε ακόμα και να θεωρηθεί ως παρέμβαση στο έργο της δικαιοσύνης. Και από αυτή την άποψη, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι σκόπιμο σίγουρα και μάλλον δεν είναι και πρέπον να γίνει κάτι τέτοιο όσο είναι ανοιχτή η δικαστική διερεύνηση της υπόθεσης. Κύριε Καϊδατζή, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα, εκτός από το αίτημα της για τον κύριο Σπίρτζη και την παράβαση καθήκοντος, είχε αποστείλει και ένα αίτημα για τον κύριο Κώστα Καραμαλή για το κακούργημα της παράβασης καθήκοντος. Παράβαση καθήκοντος για τον κύριο Σπίρτζη, απιστία για τον κύριο Καραμαλή. Αυτή είναι η πρόταση για την οποία ζητήθηκε να γίνει προανακριτική επιτροπή από το ΠΑΣΟΚ και το ΣΥΡΙΖΑ, απερίφθηκε και έγινε εξεταστική επιτροπή. Αυτό σημαίνει ότι το συγκεκριμένο αδίκημα που ενδεχομένως έχει τελέσει ο κύριος Καραμαλής έχει παραγραφεί ή ακόμη είναι στη συζήτηση? Όχι, δεν έχει παραγραφεί. Η παραγραφή επέρχεται όταν παρέλθει ο χρόνος ο οποίος προβλέπεται, ο οποίος είναι ανάλογα αν είναι πλημέλημα ή κακούργημα 5, 10, 15 ή 20 χρόνια. Αυτό που έχει συμβεί είναι ότι έχει συμβεί το αντίστοιχο, το ότι έχει τεθεί υπόθεση στο αρχείο.
έτσι, το αντίστοιχο όταν διερευνάται ποινικά ένας απλός πολίτης. Αυτό σημαίνει ότι αν υπάρξουν νέα στοιχεία. Α, πρέπει να εισφερθούν νέα στοιχεία όμως. Ακριβώς. Αν υπάρξουν νέα στοιχεία, μπορεί να πάσα στιγμή να ανοίξει ξανά η υπόθεση. Άρα μπορεί να γίνει νέο αίτημα για τη δίωξη και θα αποφανθεί από αυτού η Βουλή. Αυτό βεβαίως φαντάζομαι ισχύει, δηλαδή θα αποφασίσει για τη σύσταση ή όχι άλλη προανακριτική επιτροπή, η Βουλή, εφόσον έρθει έτοιμα μετά και απομηνύσει των συγγενών για το αδίκημα της ανθρωποκτονίας με ενδεχόμενο δόλο σε βάρος του κυρίου Καραμανλή. Ναι, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι αίτημα μπορεί να έρθει, αλλά αν έρθει ένα αίτημα είτε για διαφορετική πράξη, είτε και για την ίδια πράξη, αλλά με νέα στοιχεία, τότε η Βουλή έχει αρμοδιότητα να εξετάσει εκ νέου ένα νέο αίτημα για την άσκηση ποινικής δίωξης και τη σύσταση επιτροπής για την προκαταρκτική εξέταση. Μάλιστα. Κύριε Καθηγητά, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας στην εκπομπή μας. Καλό σας βράδυ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε μια εξαιρετικά, όπως σας προαναγγείλαμε, ενδιαφέρουσα συζήτηση για τους μύθους και τις αλήθειες της ελληνικής επανάστασης. Έχουμε επέτειο 204 χρόνων. Την προσεχή Δευτέρα. Διαφημίσεις.